Έμεινες με το αυτοκίνητό σου ή τη μηχανή σου από μηχανική βλάβη, λάστιχο ή μπαταρία? Μην καλέσεις όποιον να είναι για οδική βοήθεια και πληρώσεις ακριβά μόνο για μία μεταφορά. Κάλεσε τώρα την Παλαισβιακή Οδική Βοήθεια, το Σπύρο Φραντζή και τους συνεργάτες του και γίνε την ίδια στιγμή επιτόπου συνδρομητής για έναν ολόκληρο χρόνο. Με κάλυψη σε ολόκληρη την Ελλάδα ή τη Λέσβο στο χαμηλότερο κόστος. Οι καλύτερες υπηρεσίες και το πιο γρήγορο σέρβις 365 μέρες το χρόνο όλο το 24ωρο. Παλαισβιακή Οδική Βοήθεια. Κάνε την έξυπνη κίνηση και σταμάτα να πληρώνεις τη μεταφορά του οχήματός σου μόνο για μία φορά. Γίνε συνδρομητής τώρα στην πιο οικονομική οδική βοήθεια και εμείς θα είμαστε δίπλα σου για έναν ολόκληρο χρόνο όσες φορές μας χρειαστείς. Παλαισβιακή Οδική Βοήθεια. Σπύρος Φραντζής και συνεργάτες. Θα μας βρείτε στην Καλλονή έναντι αστυνομικού τμήματος Καλλονής και Μυτιλήνη αεροπόρου Γιανναρέλη 50 με ένα τηλέφωνο στο 697 32 34 777. Δώσε λύση σε κάθε πρόβλημα του αυτοκινήτου σου.